Ρε τι γίνεται. Γιώργο το Στιβίδα. Μπα, πιο well-paid θα πέσεις. Τι είπες? Του δώσες, του την έδωσες. Να δεις. Του τη δίνω και την κουνάει. Όπως τη δίνω, μην της αλλάξεις. Όπως τη δίνω, μην την κουνάς. Εκεί που τη δίνω, εκεί. Ένα ζήτα ρότρεξ. Τοποθέτηση 2009. Τον Ιούνιο Μύκονο. Οι καλύτερες μέρες της ζωής μου. Sorry. Αυτό θα ανέβει στο YouTube, sorry. Ρότρεξ. Μην μου πειράζει αυτό, έλα. Τα ποδάκι PPE. Δοχύλα 2 ρότρεξ. Ψυγείλα 2 κινητήρα δεν φαίνεται. Sorry. Sorry στους φίλους του Λεφέλτου. Σταθμισάκι Magna Flow. Το είδες. George USA, ένα χαμόγελο George USA. Και ο τυχερός ιδιοκτήτης George Secrep. Secrep ένα χαμόγελο. Sorry, κατακλείσει το βιντεάκι, έλα. Δεν μπορώ τώρα. Έλα, κλείσει το βιντεάκι. Μην είσαι κακός. Εντάξει. Τέλος.